κύριος Θανάσης Μαρινόπουλος και πρόεδρος της κυρίας Κατερίνας. Θέλω να τοποθετηθώ. Εκτός να τελειώσουμε. Πιστεύω το θέμα της, χρησιμοποιώ το θέμα της, το τυπικό που έχει τεθεί για τους τρεις δημοτικούς συμβούλους, πιστεύω ότι είναι τυπικό πρόβλημα που δεν μπορείτε να το ξεπεράσετε από τη στιγμή που έχει τεθεί. Και πιστεύω ότι με πολλή ευκολία το ξεπερνάτε. Θεωρώ ότι η παρουσία του Νέστορα σε αυτό το Συμβούλιο, ένα σταθμό στη λειτουργία του Συμβουλίου, δεν είναι, και για την ηλικία του, και για το ότι σε τόση μικρή ηλικία έχει αναπτύξει πολιτική, πολιτιστική και αθλητική δράση και συμμετοχή στα κοινά. Και θεωρώ, δηλαδή εγώ δεν θα ήθελα να απορριφθεί η πρόταση του Νέστορα. Εγώ, επειδή υπάρχει το δυτικό πρόβλημα, προτείνω και εγώ τον Νέστορα για μέρος του... Λοιπόν, τότε θα έπρεπε, εφόσον προτείνεται τον Νέστορα, σε συνεργασία και οι τρεις παρατάξεις με ουσίες, θα τον είχατε προτείνει. Γιατί βάλατε κανένα ζήτημα, ξέραμε εμείς τις προθέσεις σας. Συγγνώμη, δεν ξέρουμε τις προθέσεις για τους συμβουλούς. Κύριε Λεπονίδα, εσείς τουλάχιστον δεν ξέρατε ότι στην ΚΕΔΕΠΑΠ είναι και ένα μέλος στην μειοψηφία. Μας εξήγησε πριν. Άλλο ξέραμε ότι πρότεινε κάθε παράταξη υποψήφιο. Αυτό έγινε την προηγούμενη φορά. Ο κύριος Βέρης, την προηγούμενη φορά, εγώ ως δήμαρχος ζήτησα τους παρατάξεις να προτείνουν άνθρωπο. Από τη στιγμή που δεν άλλαξε, ως αριστερός της σκέψης, από την ΚΕΠ είχε πρόταση. Συγγνώμη, εφόσον το θέμα ήρθε σήμερα, από ποια άλλη συνάντηση, δεν το κατάλαβα. Από την προηγούμενη δημοτική περίοδο. Δεν είχαμε μέσα στο φάκελο τις προτάσεις που κάνατε για να ξέρουμε ότι δεν θα προτείνουν παρατάξεις άτομο. Εμείς θεωρούσαμε δεδομένο ότι θα ισχύσει αυτό που ισχύει την προηγούμενη φορά. Καταλάβατε. Στην προηγούμενη δημοτική περίοδο, ο Σαρής μετήχε στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΜΑ από την εκ μέρους της ΚΕΠ. Τον είχε κάνει πρόταση ο Γλέζος. Έτσι. Συγγνώμη, η κυρία Πρωτολάτη είχε προτείνει την αδερφή της, η οποία δεν ήταν δημοτικό σύμβουλος, ήταν πολίτη. Εμείς λοιπόν στο μυαλό μας είχαμε αυτή την νομοθεσία που έλεγε ότι είναι 3 δημοτικοί σύμβουλοι, 2 δημοτικοί. Τουλάχιστον. Τώρα, εμείς δεν μπορούμε το τουλάχιστον. Και αφού είναι 11, να το παραγράφουμε εμείς τουλάχιστον. Και για 6, λέει για 6 δημότες, ένας εκπρόσωπος και ένας εκπρόσωπος των εργαζομένων. Ήξερε λοιπόν η μειοψηφία θα εκλέξει έναν για να συνεργαστεί. Ο νυν δήμαρχος δεν υπήρχε, δεν ήταν στην προηγούμενη. Δεν καταλαβαίνω τις παραστασίες. Δεν το καταλάβω. Αλλά είναι επιλογή. Τελείωσε. Πες το, δεν τελειώνω. Είναι μαλλιόπρες, σας παρακαλώ. Πάμε παρακάτω. Παρακαλώ πάρα πολύ. Έτσι δεν είναι. Κώστα. Έχουμε μια δυνατότητα. Υπάρχουν 2 ζητήματα. Το ένα ζήτημα είναι αυτό με τους 3 ερετούς. Το οποίο είναι ζήτημα κανονισμού. Το παραβλέψατε την περασμένη φορά, σαν συμβούλιο, το παραβλέψατε. Καθώς το παραβλέψατε, δεν στηρίσατε τον κανονισμό. Δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα. Δεν υπήρξε γιατί εγκρίθηκε από μετά, ναι, εντάξει. Αλλά καθώς το παραβλέψατε και το κανονισμό είναι συγκεκριμένο. Καθώς το παραβλέψατε. Εκ του αποτελέσματος, όπως λέτε εσείς, δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα. Τρία θέματα. Το δεύτερο θέμα το εξήγησε ο Δήμαρχος ποια είναι η λογική και των επιλογών. Στο τρίτο θέμα, αν θυμάστε καλά, γιατί εντάξει, θα παρακολουθούσα και εγώ το Συμβούλιο. Για την επιλογή του Νίκου του Σαρή έγινε μάχη εδώ μέσα, γιατί δεν τον είχατε βάλει στο Αρχικό Συμβούλιο. Δεν έγινε έτσι ακριβώς. Θανάση δεν έγινε. Παρακαλώ. Αν δεν πάρετε το λόγο, δεν θα παραμένετε. Σας παρακαλώ πολύ. Δεν έγινε. Δεν έγινε. Δεν έγινε έτσι. Και προτείνω. Θέλω να του κάνω πρόταση. Δεν έγινε έτσι. Δεν έγινε έτσι. Εφόσον δεν ενδιαφέρεται μετά το βάλατε, κάνατε ορισμένες ανακατατάξεις και το βάλατε μετά. Λοιπόν, δεν υπάρχει αυτό. Εμένα δεν με ενδιαφέρει καθόλου.
Κύριε Κακανή, σας παρακαλώ. Το ζήτημα είναι, αν μου το είχατε πει και νωρίτερα, γιατί και εγώ είμαι καινούριος στο Δημοτικό Συμβούλιο, άσχετα να τα παρακολουθώ τα πράγματα. Αν μου τα είχατε πει νωρίτερα, πραγματικά θα είχα όλη την διάθεση, όχι να έβαζα ένα. Μπορώ να προτείνω κάτι. Αλλά πάλι όμως θα σας πω κάτι, δεν θα ήταν η σωστή επιλογή. Εγώ προτιμούσα να βάλω ανθρώπους από συλλόγους, χωρίς να ξέρω από ποιες παρατάξεις είναι. Μπορεί να μην είναι και από καμία παράταξη. Απλώς προτίμησα στις επιλογές της Βουλής τουλάχιστον, δεν ήταν όλες οι επιλογές, αλλά και αυτές του Ινάρ, ήταν να πούν αν δεν σε συλλόγου. Εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση για τον Αστρό, να πει. Δεν έχω καμία αντίρρηση για κανένα. Δεν υπάρχει. Με συγχωρείτε για πολύ που κάνω. Στο τέλος, Έγινε μια εισήγηση από για σας παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε Σαρίφο, που δείτε, δεν μπορούμε συνέχεια. Επιτέλους να τελειώσει το θέμα. Θα κάτσουμε εδώ να κάνω μια πρόταση συγκεκριμένη που θα βοηθήσει. Δηλαδή με δύο λόγια. Για να καλυφθεί ο κανονισμός, να μπει, να επιμένω, αν δεν το πληθίζω, να είναι και τρίτος ερετός από το μέσα και εγώ στο θέμα που είπε ο Αλέξης, να είναι και εσείς αποσύρετε ένα από τους πολίτες που επιλέξετε και κάνετε τον αναπληρωματικό του... Ναι. Αυτή είναι μια λύση, μια πρόταση που θα προχωρήσουμε παρακάτω. Εγώ δεν θα ψηφίσω. Εγώ να το δεχθώ. Πραγματικά να το δεχτώ, γιατί δεν έχουμε πραγματικά κανένα θέμα. Θα μπει στο κομμάτι, αυτό σας λέω το θεματικό, έτσι, το παιδί αυτό. Θα μπει στο θεματικό κομμάτι. Λοιπόν, θα ξαναδιαβάσω. Ναι, γνωρίζουμε. Να τελειώσω, Άγγελος. Παρακαλώ, κύριε Άγγελο, να τελειώνουμε, γιατί... Και είναι και μουσικός. Ήθελα να ρωτήσω, άκουσα τον κύριο συνάδελφο Παπαδημόπουλο και είπε να προτείνω τις επιλογές μου. Τις προτάσεις ποιος τις κάνει εδώ πέρα. Να τις ακούσαμε τις προτάσεις από το Δήμο, όχι από τον κύριο Μαρινόπουλο. Τότε γιατί δεν έκανε τις επιλογές. Ένα λεπτό. Ή θα πρέπει να προσέχουμε το τι λέμε, ή τουλάχιστον ας συνοούμαστε πριν πούμε εδώ μέσα. Λοιπόν, κύριε Άγγελε, έτσι νομίζω είναι το σωστό. Όχι ρήμου του λόγου, όλα είναι ρήμου του λόγου. Κάθε φορά ρήμου του λόγου. Λοιπόν, να σας απαντήσω, θέλει κάποιος άλλος για να το κλείσουμε μετά. εγώ θέλω να κάνω και παρεμβαίνω πριν να αποφασίσω να Μαρινόπουλε. Σας παρακαλώ να κάνω λίγο. Λοιπόν, λίγο να πηγαίνετε για να το κλείσουμε. Να ρωτήσω τώρα. Λοιπόν, η κυρία Πατέλη προτείνεται για εντεταλμένη σύμβουλος. Όχι σήμερα. Ναι, είναι αντιπρόεδρος της ΔΕΠΑ. Εγώ προκειμένου, επειδή αναφέρθηκε από εσάς αυτό, θέλω να ξέρω προκειμένου να αποφασίσω, θα μου επιτρέψετε να κάνω δύο ερωτήσεις στην κυρία Πατέλη. Κυρία Πατέλη, έχετε ξανασχοληθεί ποτέ με τα αρτιανοτομία? Δεν έχω ασχοληθεί επαγγελματικά, αλλά έχω κάνει μια έρευνα ειδική για τα αρτιανοτομία και ξέρω πολλά στοιχεία. Υπήρξατε διαχειρίστρια του Ιδρύματος Ίδρυμα Αιγαίου, Ευρωπαϊκού Οικονομικού. Το οποίο έχει κλείσει. Έχει κλείσει. Αυτό το ίδρυμα ασχολήθηκε. Είπαμε, το καθήκον του ήταν η ανάδειξη της περιοχής του Αιγαίου Πελάγος ως μίας εκ των πλέον διακεκριμένων πολιτιστικών περιοχών του παγκοσμίου ιστορικής κληρονομιάς. Αυτό το ίδρυμα. Για την Πάρο έκανε κάτι. Δεν πρόλαβε να κάνει, γιατί μεσολαβήσαν προσωπικά θέματα και προβλήματα δικά μου και έπεσε σε μία αυτή και γι' αυτό και έκλεισε. Και μια τελευταία ερώτηση. Αυτό το ίδρυμα χρηματοδοτήθηκε ποτέ? Από κανένα αρχαιολογικό инстιτούτο? Όχι, αρχαιολογικό δεν ήταν αρχαιολογικό. Το ξέρω, δεν χρηματοδοτήθηκε από κανένα αρχαιολογικό инстιτούτο. Κύριε Δήμο, έχετε κάτι να συμπληρώσετε? Πάμε στην ψηφοφορία. Αφού στη συνέντευξη του ΣΟΥ, θέλω να κλείσω λίγο θέμα από το πλευρά. Ωραία. Να το κλείσουμε πρώτα. Να πες κάτι και να το κλείσουμε. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Εντάξει. Καλησπέρα για από μένα. Για όσους δεν με ξέρουν, ονομάζομαι Δημήτρης Γεωργιάδης. Είμαι εργαζόμενος στην ΔΕΠΑ. Είμαι διευθυντής του παιδικού σταθμού Αρχιλόχου Πάρου τα Δελφινάκια. Και εκπρόσωπος των εργαζομένων στο νέο διοικητικό συμβούλιο της ΔΕΠΑ. Από αυτή τη θέση, και επειδή δημόσια εκφράζομαι αυτή τη στιγμή, θέλω να ευχηθώ καλή δύναμη στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο.
Όπως και να ευχηθώ στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΠΑΠ, επίσης καλή επιτυχία και καλή δύναμη. Καλό είναι όταν ορίζουμε διοικητικά συμβούλια επιχειρήσεων να λέμε δύο λόγια για το πώς και πού δραστηριοποιούνται αυτές οι επιχειρήσεις. Η ΔΕΠΑΠ επί σειρά ετών δραστηριοποιείται στους τομείς της υγείας και της πρόνοιας με τους παιδικούς και δορυφορικούς σταθμούς, την περίθαλψη ηλικιωμένων και αναξιοποιηθούντων ατόμων στην παγκανή κοινωνία με τα προγράμματα βοήθειας στο σπίτι και το κέντρο ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων, αναποφύζοντας έτσι ένα από τα δύσκολα κομμάτια της κοινωνίας της Πάρου. Ταυτόχρονα δραστηριοποιείται στους τομείς του πολιτισμού με εκδηλώσεις σε συνεργασία με τους πολιτιστικούς συλλόγους και του αθλητισμού, πάλι με προγράμματα, με αθλητικά προγράμματα και σε συνεργασία με τους αθλητικούς συλλόγους. Με την παιδεία, με τη Δημοτική Βιβλιοθήκη και τη Σχολή Μουσικής, επίσης το σπίτι της λογοτεχνίας αποτελεί ένα χώρο που με τη χρήση του και την αξιοποίησή του έχει κάνει την Πάρο μας γνωστή εντός και εκτός συνόρων. Όλες οι παραπάνω δράσεις και δομές δεν θα μπορούσαν να λειτουργήσουν, κυρίες και κύριοι, αν οι εργαζόμενοι της ΔΕΠΑΠ καθημερινά δεν έδωναν έναν γιγάντιο αγώνα παρά τις αντίξωες συνθήκες που κατά καιρούς παρουσιάζονται. Όμως, πιστέψτε με, δεν φτάνει μόνο ο αγώνας που κάνουν οι εργαζόμενοι στην ΔΕΠΑΠ. Κάποτε σε ένα σατυρικό στον Αρχίλογο είπαν, αποκαλέσαν την ΔΕΠΑΠ ο Βέγκος του Δήμου. Αυτή είναι η αλήθεια. Η ΔΕΠΑΠ όλα αυτά τα χρόνια, οι εργαζόμενοι της ΔΕΠΑΠ τρέχουν σαν το Βέγκο. Όμως δεν φτάνει μόνο αυτό. Θέλουμε ο οποίος αγώνας των εργαζομένων είναι δεδομένος, είναι η δουλειά μας αυτή. Και την αγαπάμε και την κάνουμε σωστά. Θέλουμε όμως να είστε και εσείς αρρωγοί σε αυτή την προσπάθεια προκειμένου οι δομές και οι δράσεις της ΔΕΠΑΠ να λειτουργούν σωστά και με ασφάλεια προς όφελος των συμπολιτών μας. Έχω αναφερθεί και στο παρελθόν πως επειδή οι περισσότερες δομές και ιδιαίτερα οι προνοιακές στηρίζονται σε χρηματοδοτούμενα προγράμματα και κάποιες από αυτές πιθανόν να σταματήσουν, ήδη οι παιδικοί σταθμοί βρίσκονται στη σταδιακή χρηματοδότηση, στη σταδιακή έξοδο χρηματοδότηση, λόγω του υψηλού ΑΕΠ που παρουσιάζουν τα 5 μεγάλα νησιά στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου. Κάθε χρόνο βιώνουμε το αν θα μπούμε στη χρηματοδότηση ή αν δεν θα μπούμε, το αν θα λειτουργήσουν ή δεν θα λειτουργήσουν οι παιδικοί σταθμοί. Και πιστέψτε με, αυτές οι δομές, αυτοί οι παιδικοί σταθμοί έχουν αναπτύξει πάρα πολύ την ελληνική οικογένεια σε όλη την διάρκεια της χώρας. Πρέπει, το έχω πει και άλλη φορά, πρέπει να είμαστε έτοιμοι να υπάρχει ένα σχέδιο Β σε περίπτωση που αυτή η χρηματοδότηση σταματήσει. Αύριο σταματάει, μας λέει η Τρόφιγγα έκλεισε, η Κάνουλα έκλεισε, χρήματα δεν υπάρχουν. Τι κάνουμε, πώς θα λειτουργήσουν αυτές οι δομές. Αυτό θέλω να το δείτε, να το σκεφτείτε, να έχουμε ένα σχέδιο, να μην βρεθούμε απροετοίμαστοι. Γιατί κάθε χρόνο το βιώνουμε αυτό. Βιώνουμε, θα πούμε, κάποια στιγμή μας είχαν βγάλει εκτός χρηματοδότησης. Λοιπόν, για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε αυτές τις δομές που το λέω και πάλι, και θεωρώ ότι όλοι το γνωρίζετε, αυτές οι προνοιακές δομές είναι οι μόνες κοινωνικές παροχές, δυστυχώς, που έχει ο πολίτης από την πολιτεία σήμερα. Και σε επίπεδο αυτοδιοίκησης, ο πολίτης θα τρέξει στο Δήμο. Θα ζητήσει από το Δήμο, γιατί η εξουσία είναι πολύ μακριά και πολλές φορές δεν φτάνουν οι φωνές. Γι' αυτό σας παρακαλώ να δείτε σοβαρά την στήριξη όλων αυτών των δράσεων και των δομών που σήμερα η ΔΕΠΑΠ λειτουργεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ και εμείς. Κύριε Δήμαρχε. Πραγματικά η ΔΕΠΑΠ είναι ένα δουλικό πρόσωπο που έχει πάρα πολύ προσοχή. Κάποιους τομείς, οι οποίοι όπως προανέφερα, πρέπει να τους πιάσουμε ξεχωριστά. Εγώ συμφωνώ με τον Δημήτρο Γεωργιάδη σε αρκετά πράγματα. Πρέπει να δούμε το δεύτερο πλάνο, γιατί κάποια στιγμή μπορεί τις προνοιακές δομές αυτές να μην χρηματοδοτούν από το κράτος, οπότε πρέπει να κάνουμε τα κομμάτια μας ώστε να μπορούν να λειτουργήσουν.
και συμφωνώ ακόμα ότι έτρεχε το τρομικό πρόσωπο στο Βέγκο, αλλά δεν είχε στόχευση. Αυτό είδαμε εμείς, ότι δεν υπήρχε στόχευση. Ότι μετρούσε, ότι περπατούσε και ότι κολύμπαγε, το τύπωσαμε. Εμείς λοιπόν η σκέψη ήταν αυτή. Να κάνουμε κομμάτια από τα μέλη που θα προτείνουμε, ώστε να μπορέσουν να λειτουργούν αυτόνομα και χωρίς κομματικές ή παραδεξιακές αγκυλώσεις, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Εγώ λαμβάνω υπόψη μου τη σκέψη όλων και για να αποδείξουμε άλλη μια φορά ότι εμείς δεν είμαστε παραδεξιακός συνδυασμός, θα ξαναδιαβάσω τα μέλη που προτείνουν από τους πολίτες και στα αυτά τα μέλη θα περιλαμβάνεται μέσα στο καιρό στρατηγικό. Δεν κατάλαβα. Όχι ως πολίτης. Ως πολίτης. Λοιπόν, μπορώ να έχω τον λόγο, κύριε Πρόεδρε. Θα το βάλουμε σε λεπτό. Εντάξει, το πρόβλημα. Παραπάνω του Δημοτικού Δεν μπορείς. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα βγάλεις πολίτη. Αφού είναι. Εντάξει, επειδή το περάσαμε και εδώ δεν είναι ζήτημα. Δεν είναι να το τελειώσουμε. Δεν είναι ζήτημα παιδεία. Όχι. Είναι ζήτημα διεκδίκησης έκφρασης μέσα σε μια δημοτική επιχείρηση. Ναι, και βλέπουμε το δίκαιο του θέματος και το συνεχίζουμε εμείς. Και εμείς λοιπόν κάνουμε την πρότασή μας, γιατί δεν το ρίξαμε δηλαδή στο τραπέζι, ας πούμε, στο έτσι. Για να μην το ξεκινήσουμε. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Εμείς κάναμε μια συγκεκριμένη πρόταση λοιπόν με ένα συγκεκριμένο σκεπτικό. Άρα δεν θα μπούμε ούτε αναπληρωτές σε κάποιον άλλον, ούτε κάποιους άλλους αναπληρωτές αυτές. Κάναμε μια συγκεκριμένη πρόταση με ένα συγκεκριμένο άνθρωπο και προτείνουμε και τον αναπληρωτή του. Αναπληρώτρια λοιπόν του Νέστορα του Κίκα, τη Βούλα την Καπούτσου. Δεν μπαίνουμε στη λογική δηλαδή ας πούμε παζαριού, για να είμαστε καθαροί. Εντάξει. Δεν παζαρεύουμε. Βλέπουμε το δίκαιο του ξεκαθαρίζω. Το ξεκαθαρίζω λοιπόν. Και να μην έχουμε παρεξηγήσει. Εντάξει, ωραία. Κύριε Ροπολίδα, επιτρέψτε μου να πω ότι εγώ το βλέπω σαν εκβιασμό εκεί πάνω. Εδώ υπάρχει μια κατανόηση, θέλετε να σας το πω και παραχώρηση. Δεν θέλουμε παραχώρηση. Δεν θέλουμε παραχώρηση. Ή μονάρι σιγά. Δεν θέλουμε παραχώρηση. Το αποδεχτεί αυτό, εγώ θα το καταψηφίσω. Αυτό έχω να πω. Παρακαλώ, καταψηφίστε. Δικαίωμά σας. Δικαίωμά σας. Αποδέχομαι τον ορισμό του κυρίου Κίκα, αλλά όχι με τον τρόπο που εσείς διαβάσετε. Συγγνώμη. Αλλά με τον τρόπο που θέλετε εσείς θα λύσετε το δικό μας το σύμβουλο. Όχι το δικό σας το σύμβουλο, τον αναπληρωτή δεν είναι το θέμα. Για τον αναπληρωτή δεν είναι το θέμα. Και λέτε ή όλα ή τίποτα. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Εμείς θα προτείνουμε, μην ψηφίσετε εσείς αν δεν θέλετε. Κύριε Ροπολίδα, σας παρακαλώ. Λοιπόν, συζητάμε, ξαναμιλάμε. Ξανά, Μαρινόπουλος Αθανάσιος, Πατέλη Εκατερίνη, Πάνος και Πάπης, Γεωργιάδης Δημήτριος από τους εργαζομένους, Περαντινού Μαρία από τους συλλόγους, Παπουλή Ευδοκία ως δημότης με συγκεκριμένες αρμοδιότητες που έχει, ο Πόνης ο Στέλιος, ο Χατζόπουλος ο Νίκος, ο Νέστορας ο Κίκας, ο Βαρβέλης ο Αναστάσης και ο Μαλέ Μεγάλο. Αναπληρωτής του Νέστορα του Κίκα κατάλογα των θα είναι ο Αποστολόπουλος ο Τάκης. Όχι, εμείς δεν το αποδεχόμαστε. Δικαίωμά σας να κάνετε την πρόταση. Λοιπόν, παρακαλώ. Έχουμε σημαντική την παρουσία του Τάκη στο Συμβούλιο. Έναν άνθρωπο ο οποίος έχει προσφέρει πάρα πολλά και σε καμία περίπτωση, ας πούμε, δεν διαπραγματευόμαστε σε αυτό το επίπεδο. Ωραία. Λοιπόν, άρα η τελική, παρακαλώ, η τελική πρόταση είναι αυτή που είπατε κύριε Δήμαρχε ή η προηγούμενη. Αυτή που είπαμε τώρα. Ωραία. Να ρωτήσουμε αν... Επαναλάβετε, σύνθεση μπορείτε να την επαναλάβετε. Ναι, λοιπόν, να επαναλάβω, παρακαλώ παραφορή. Θα το διαβάσω. Λοιπόν, Μαρινόπουλος Αθανάσιος, αναπληρωτής Λεωτής Πικές. Πατέλη Κατερίνη, αναπληρώτρια Σαρή Θεοδώρα. Και Πάπης Παναγιώτης, αναπληρωτή Χριστοφόρου Πουλίου Δήμητρα. Γεωργιάδης Δημήτριος, αναπληρωτής του Γεωργιάδη η Αλέγκρε Εσκαλονή. Περαντινού Μαρία, αναπληρώτητα του Γεμελιάδη Γεώργιο. Παπουλή Ευδοκία, αναπληρώτητα του Συσνέου Μαρία. Πόνης Τελιανός,
αναπληρώνεται από την Κορονέλη Μαρία. Γκίκας Νέστορας αναπληρώνεται από τον. Συγγνώμη. Χατζόπουλος Νικόδος αναπληρώνεται από την Μανολάκη Θεοδοσία και Γκίκας Νέστορας αναπληρώνεται από τον Αποστολόπουλο Παναγιώτη, Βαρβέλης Αναστάσεως που αναπληρώνεται από τον Κοντοράτο Ιωάννη και Μαλάβου Ιωάννα που αναπληρώνεται από τη Ροδίτια Κυρική. Αυτή είναι η κυρική κομμάτωση. Εγώ δεν θα πω την πρόταση που κάνει και άμα. Συγγνώμη, αν μπορώ να το αιτιολογήσω κιόλας εγώ. Δεν δουλεύει το μικρόφωνο. Εγώ προσωπικά, για να αιτιολογήσω την απόφαση μου αυτή, θα πω ότι εγώ θα ήθελα να είμαι στην ΚΕΠΑ εφόσον όλες οι παρατάξεις είχαν από ένα υποψήφιο. Το να πω τώρα, επειδή έγινε και ένας δώρος, ας πούμε, γύρω από το όνομά μου κτλ. Το να πω τώρα κατά παραχώρηση κτλ. Του Δημάρχου, κατανοώ όλο το σκεπτικό κτλ. Αλλά εγώ θα ήθελα και θα ήμουνα στην ΚΕΠΑ με το προηγούμενο καθεστώς, εφόσον η κάθε παράταξη είχε το δικό του εκπρόσωπο. Το να πω εγώ τώρα, ας πούμε, επειδή με πρότεινε και η ΚΕΠΑ, έτσι, δεν θέλω να το δεχτώ. Θα ήθελα να έχει και ποσά εκπρόσωπο και εμείς εκπρόσωπο και ο κύριος Λαπολιάννη εκπρόσωπο. Ναι, ναι. Κάποιος όμως από την μειοψηφία δεν έχει εκπρόσωπο. Εφόσον λοιπόν κάποιος από τη μειοψηφία δεν έχει εκπρόσωπο, εμένα το σκεπτικό μου ήταν αυτό και δεν αποδέχομαι την πρόταση. Ευχαριστώ. Άρα επαναρχόμαστε στην πρώτη πρόταση. Έτσι, την πρώτη. Λοιπόν, ήρθε σε ψηφοφορία. Ποιοι ψηφίζουν την πρόταση. Πατέρης, Μαρινόπουλος, Πετρόπουλος, Ρακούσης, Ρούσος, Ρούσος Πέτρος, Σαραντινός, Δώρα Βασίλου, Χριστόφορο, Ρούσος Ρωτίστας, Τριπολιτσιώτης Γιώργος, Παραμαντένης Μανώλης και Παντέλης και ο Κούλιος. Λοιπόν, ποιοι την καταψηφίζουν. Ότι καταψηφίζουν. Γιατί δεν είναι εκπροσωπούν την παρατάξη. Λοιπόν, σκεπτικό για Σαρία. Συγγνώμη, τι είπες. Καταψηφίζουν. Εγώ βάλω αυτή τη στιγμή ποιοι ψηφίζουν κατά. Εντάξει, εγώ προετοιμαζόμουν να ψηφίσω λευκό. Να τώρα ψηφίσουμε. Με τη λογική ότι με αυτή που έθεσε και εξής. Άρα δεν μάλιστα να διευκρινίσω την ψήφο μου, να πω δύο λόγια ότι δεν έχει καμία σχέση με τον Μαρινάκη Μαρινόπουλο, τον οποίο εγώ εκτιμώ, αλλά έχει μόνο σχέση με αυτό, με αυτή την. 20 ώρες αυτό επιχειρηματολόγιο. Τον λογισμό που επικρατεί ως προς την προσέγγιση θεμάτων που θέλουμε. Κολλάμε ή δεν κολλάμε αναλόγως στο τυπικό κλπ. Αφού λοιπόν θέλουμε να τηρήσουμε το τυπικό, επιμένουν να υπάρχουν 3 δημοτικοί σύμβουλοι που τώρα δεν υπάρχουν. Μόνο γι' αυτό ψηφίζει το λευκό. Τώρα λέω ποιοι την καταψηφίζουν. Άρα δεν είσαι. Λοιπόν, Όκας, Λουκής, Αντιπαριώτης, Κανιώτη, Άγορος, Καπουκιάνης, Ροκονίδας, Κίκας, Ανά. Και η κυρία Λευκό. Μαριουδρέτος, Ξαρία. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ να τη αιτιολογήσω με μία λέξη την ψήφη, γιατί τα πρακτικά μένουν. Όχι, τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Παρακαλώ, υπάρχει το ωραία, κύριε Πρόεδρε, μπορώ τώρα να τελειώσω. Ναι, αλλά πρέπει να πούμε και αυτά. Για περιόριστο σεβασμό στα πρόσωπα, παρακαλώ κύριε Πρόεδρε. Δεν σας δώσα το λόγο. Μάλιστα, δώστε μου το λόγο. Δεν σας το δίνω. Νομίζω ότι, κύριε Πρόεδρε, επί της διαδικασίας, τώρα θα μου το δώσω. Νομίζω ότι θα πρέπει
Να καταλάβετε, κύριε Πρόεδρε, ότι ορισμένα πράγματα είναι σημαντικά να λέγονται. Δεν έχω απασχολήσει το σώμα ελάχιστα, σήμερα τουλάχιστον, ελάχιστα. Μία φράση να γραφτεί στα πρακτικά νομίζω ότι είναι άδικο και ανεπίτρεπτο να μην αφήνεται. Από εκεί και πέρα η απόφαση είναι δική σας. Κρίνεστε και κρινόμαστε. Είδατε τι είπε ο κ. Σαρής. Εγώ θα πω αυτό. Έπρεπε να ήρθατε. Έχετε δίκιο σε αυτό. Δεν το έκανα. Τώρα μπορώ να το κάνω. Να τελειώσω. Ωραία. Θα μου δώσετε το λόγο. Να γραφτεί και στα πρακτικά. Τιμώ απεριόριστα τα πρόσωπα, αλλά νομίζω ότι είναι έκπτωση για όλους μας στο Δημοτικό Συμβούλιο να μην έχουμε ομόφωνη απόφαση στην ΔΕΠΑ. Φανταστείτε τι μπορεί να γίνει σε άλλα θέματα. Λυπάμαι, ευθύνη έχω κι εγώ. Παρακαλώ, λευκό, διότι δεν μπορέσαμε στην ΔΕΠΑ να έχουμε ομόφωνη απόφαση. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό ήταν, κύριε Πρόεδρε. Η πρόταση πέρασε κατά την πλειοψηφία. Πάμε στο επόμενο θέμα. Ορισμός μελών στο ΔΣ του Κοινοβουλίου Συντρίμματος 20 Ευκαιρίας Πάρου Αντιπάρου